παρακολούθηση μιας ταινίας είναι ένα πολύ καλό μέσο διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Υπάρχουν άπειρες ταινίες, καλές και κακές. Ποιες όμως από αυτές είναι οι πιο επιτυχημένες εμπορικά όλων των εποχών? Πάμε να δούμε τις 10 πρώτες στην λίστα. Στο νούμερο 10 βρίσκεται η ταινία musical «Πεντάμορφη και το τέρας», παραγωγής του 2017. Πρωταγωνιστούν η Emma Watson και ο Dan Stevens. Η ταινία απέφερε έσοδα $1,24 δις. Νούμερο 9 και βρίσκεται η αμερικάνικη ταινία κινουμένων σχεδίων Frozen, με ελληνικό τίτλο «Ψυχρά και ανάποδα», παραγωγής του 2013. Η ταινία είχε έσοδα $1,28 δις. Στο νούμερο 8 βρίσκεται η 8η ταινία της σειράς Harry Potter, με τίτλο Harry Potter και η κλήρη του θανάτου μέρος δεύτερο. Η συγκεκριμένη ταινία φαντασίας, παραγωγής του 2011, με πρωταγωνιστές την Emma Watson και τον Daniel Radcliffe, εισέπραξε $1,34 δις. Πάμε τώρα στο νούμερο 7, όπου βρίσκεται η ταινία Εκδικητές, η εποχή του Ultron, η δεύτερη ταινία της σειράς Avengers, που κυκλοφόρησε 1η Μαΐου του 2015, είχε $1,4 δις έσοδα. Στο νούμερο 6 βρίσκεται η αμερικάνικη ταινία δράσης, παραγωγής του 2013, Μαχητές των δρόμων 7. Η ταινία αυτή συγκέντρωσε $1,51 δις παγκοσμίως. Φτάσαμε στη μέση της λίστας, όπου τη θέση καταλαμβάνει η ταινία Εκδικητές, παραγωγής του 2012. Η πρώτη ταινία της επιτυχημένης σειράς, με πρωταγωνιστές τον Robert Downey Jr., Chris Evans αλλά και Scarlett Johansson, συγκέντρωσε στα ταμεία της $1,52 δις. Νούμερο 4 και στη λίστα τοποθετείται η ταινία επιστημονικής φαντασίας Jurassic World. Η ταινία κυκλοφόρησε το 2015 και απέφερε $1,67 δις και έγινε ταυτόχρονα η τέταρτη μεγαλύτερη εισπρακτικά ταινία παγκοσμίως. Νούμερο 3 βρίσκεται η 7η ταινία της σειράς «Τον πόλεμο των άστρων», Star Wars The Force Awakens. Η ταινία παραγωγής 2015 είχε έσοδα $2 δις παγκοσμίως. Φτάσαμε λίγο πριν το τέλος, όπου την θέση καταλαμβάνει η ταινία Τιτανικός. Η συγκεκριμένη δραματική ταινία, με πρωταγωνιστές τον Leonardo DiCaprio και την Kate Winslet, παραγωγής 1997, συγκέντρωσε $2,18 δις και μέχρι το 2009 ήταν η πιο πετυχημένη εισπρακτικά ταινία παγκοσμίως. Το νούμερο 1, όπου στην κορυφή της λίστας βρίσκεται η ταινία φαντασίας Avatar. Η συγκεκριμένη ταινία παραγωγής του 2009, σκηνοθετημένη από τον James Cameron, όπου είχε σκηνοθετήσει και τον Τιτανικό, είναι η μεγαλύτερη εισπρακτικά ταινία όλων των εποχών, με έσοδα που ξεπερνούν τα $2,78 δις. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Εσάς ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία? Γράψτε κάτω στα σχόλια αφού κάνετε πρώτα μία εγγραφή. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.